καρναβαλιού. Καρναβάλι και όχι απόκριες. Απόκρεο σημαίνει αποχή από το κρέας. Και είναι η χριστιανική εκδοχή αυτής της ιστοριών. Καταρχήν για την έναρξη, η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Προμηθέα Πυρφόρος, η Γεωργία Τασιώτου, και θα έλεγα και ο Χρήστος Κοσμίδης εκ μέρους του Συντονιστικού Κέντρου Ελληνικού Προσανατολικού της Κεπελάς, να πούνε δύο λόγια. Καλωσορίσμα. Εντάξει. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση του συλλόγου μας. Ο σύλλογός μας πιστός στις παραδόσεις, στον πολιτισμό, στις αξίες. Διοργανώνει και φέτος αυτή την εκδήλωση για το καρναβάλι. Τα σχετικά για τις αποκριές, για το καρναβάλι μάλλον, τα γνωρίζουμε όλοι μας. Είναι έθιμα που έρχονται από την αρχαία Ελλάδα. Συνδέονται με τη λατρεία του Διονύσου, του θεού Διονύσου. Ωστόσο δεν είναι ώρα για να πούμε και να αναλύσουμε το θέμα. Είναι μέρα γλεντιού και φιού, θα πιούμε, θα γλεντήσουμε, θα γλεντήσουμε, θα πούμε και δυο λόγια. Έτσι κάποια πράγματα θα μας αναλύσει εν συντομία ο Γιώργος Φωτεινός. Να σας ενημερώσω εν συντομία ότι έχει βγει το πρόγραμμα του Πυρφόρου για τον Μάρτιο. Για τα μέλη πρέπει να γνωρίζουμε ότι έχουμε τη συνέλευση, τη Γενική Συνέλευση. Έχουμε τον εορτασμό της Εαρινής Ησημερίας στις 20, δηλαδή την επόμενη Κυριακή, αν θυμάμαι καλά, ναι. Και μετά έχουμε στις 3 Απριλίου την πρώτη μεγάλη συνάντηση για τα προμήθεια. Εκεί χρειαζόμαστε όλοι. Δηλαδή και μέλη και μη μέλη του Συλλόγου, χρειαζόμαστε όλοι. Δεν περισσεύει κανείς, σας στέλνουμε όλους κοντά μας. Τα προμήθεια είναι η μεγαλύτερη ελληνική γιορτή αυτή τη στιγμή. Τη γιορτάζουμε κάθε χρόνο, φέτος είναι τα 21 προμήθεια και θα χρειαστούμε την βοήθεια όλων σας. Οικονομική συνδρομή όσο μπορεί ο καθένας, γιατί όλα γίνονται με εθελοντισμό, όλα γίνονται με την καλή διάθεση και με κέφι. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Θα βγει ανακοίνωση για την κάθε εκδήλωση, θα βγει ξεχωριστή ανακοίνωση. Τώρα από Δευτέρα θα ξεκινήσουμε με τις ενημερώσεις. Μπορείτε να ενημερώνεστε και από την ομάδα του Προμηθέα Πυρφόρου που υπάρχει στο διαδίκτυο, στο Facebook, και μέσα από το site και του Πυρφόρου αλλά και των προμηθείων που μπορείτε να παίρνετε και να βλέπετε. Σήμερα βλέπω καινούργια πρόσωπα, χαίρομαι πάρα πολύ, καλώς ήρθατε όλοι σας, εύχομαι να σας ξαναδούμε, εύχομαι να περάσουμε όλοι καλά, καλή διασκέδαση και του χρόνου να είμαστε γεροί και πάλι όλοι μαζί. Γεια σας. Χρήστο. Κοίτα, λες με την παρουσία σου και μόνο. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, είπαμε να πούμε δύο λόγια ως εισαγωγή στη γιορτή μας, έτσι ώστε να συνδυάσουμε την πνευματικότητα. Ευλόγησον, δες το. Ο Χριστός και η Παναγιά. Είναι ευλογίες. Το είπες, δεν έχουμε Πάτερ, να σας θυμίσω το κέρι. Χρήστο, πάρε λίγο φωτογραφία. Πάρε. Λίγο το καπέλο. Το αντίθετο πέταγε, το αντίθετο. Όχι, έτσι. Θα μας πει δύο λόγια ο Γιώργος ο Φωτεινός για την ημέρα καινούργια. Όχι, λέει, δικιά μου είναι. Νομίζω αυτή η φάση που γίνεται και στο καινούργιο. Δωρητής Κρουζό. Που πήγαινε σε κάποια γη με το Κιόζα. Γιώργο, έχεις το λόγο.
Και λέει, αυτός ο φίλος μου λέει δεν παίζει. Και λέει, είναι φανταστική. Υπάρχουν διάφορες δική μου είναι. συζητήσεις, η φωνή δεν μπορεί να βγει και δεν μπορεί να ακουστεί. Δεν ξέρω αν έχουμε τη διάθεση. Είπαμε να πούμε δύο λόγια για τη λέξη καρναβάλι και αυτό γιατί οι αρχαίοι τι κάνανε, ξεκινούσαν με πνευματικές συζητήσεις και καταλήγανε στη διάρκεια του συμποσίου, στη χαρά, στην ευωχία κτλ. Γιατί γιορτάζουμε το καρναβάλι? Το καρναβάλι, φίλες και φίλοι, την περίοδο αυτή, δηλαδή λίγο πριν ξεπηδήσει η Άνοιξη, δεν συμβολίζει παρά την πρόσκληση προς την Άνοιξη. Την εποχή δηλαδή της οργιαστικής ανθοφορίας. Με αφορμή την ανθοφορία άλλωστε, γιορτάζονταν στην αρχαία Αθήνα τα ανθιστήρια. Μια γιορτή για την αναγέννηση της φύσης, αλλά και γιορτή των νεκρών. Προς τιμήν, δεν θα το αναλύσουμε τώρα, προς τιμήν του Λιμναίου Διονύσου και του Χθονίου Ερμής. Γίνονταν κατά τον μήνα ανθεστηριώνα. Ποιος ήταν ο μήνας ανθεστηριώνα? Ανθεστηριώνας ξεκινούσε από τα μέσα του σημερινού Φεβρουάριου μέχρι τα μέσα του Μαρτίου ο ανθεστηριώνα. Η γονιμότητα ήταν πάντοτε το θέμα, γιατί η γονιμότητα αφορούσε πάντοτε έναν από τους κύριους στόχους της λατρευτικής πρακτικής στα πλαίσια της αρχαίας ελληνικής θρησκείας. Είτε η γονιμότητα της φύσης ως σύνολο για την ικανοποίηση των αναγκών του καρποσυλλέκτη, του κυνηγού ή του αλληλεία. Είτε η γονιμότητα των αγρών για την ανταμοιβή του μόχου, του καλλιεργητή. Είτε η γονιμότητα των κοπαδιών για τη διατήρηση και αύξηση του ζωντανού πλούτου του κτηνοτρόφου. Είτε η γονιμότητα των ανθρώπων για την αύξηση και τη διόνυση των κοινωνιών. Με αυτό το κριτήριο λοιπόν της γονιμότητας εύκολα ερμηνεύεται όλος εκείνος ο διάχυτος ερωτισμός της ελληνικής μυθολογίας, η οποία αποτελεί την ποιητική έκφραση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, η οποία αποτυπώνεται σε κάθε μορφή της αρχαίας ελληνικής τέχνης. Εφόσον ο θεοποιημένος έρωτας, ο Θεός Έρος, είναι αυτός που διασφαλίζει την πολυπόθητη και πολύμορφη γονιμότητα διαμέσου της χαράς και της ειδονής της ερωτικής συνέβρεσης. Η ίδια η βιωματική εμπειρία του Έλληνα ανθρώπου, ότι όλα γύρω του γεννούνται και αναγεννούνται δια του έρωτος, του υπαγόρευε την πεποίθηση πως όχι μόνο τα όντα του άμεσου περιβάλλοντος του, αλλά και ότι ολόκληρο το σύμπαν αποτελεί το σύνολο των καρπών αέναων ερωτικών πράξεων. Δηλαδή έλξεων, συμμίξεων και γεννήσεων. Αυτή η πεποίθηση, ειδωμένη ποιητικά και συμβολικά, όχι μόνο δεν διαψεύστηκε, αλλά αντίθετα επιβεβαιώθηκε από τη σύγχρονη επιστήμη. Ο Έρος λοιπόν, ως έκφραση και ως εκδήλωση, ελοχεύει σε κάθε πτυχή της ελληνικής κοσμοαντίληψης. Τα πάντα έλκονται και τα πάντα σμίγουν ειδονικά και γεννούν τους καρπούς των ερώτων τους. Σημαντικές συμβολικές και γιορταστικές εκδηλώσεις αυτής της αντίληψης έχουν διατηρηθεί μέσω των εθήμων, παρά τις διώξεις και τους κατατρεγμούς που έχουν δεχθεί μέσα στους αιώνες από τις ελληνικές αντιλήψεις που παγιώθηκαν ως εξουσία. Μία από αυτές τις εκδηλώσεις, η παλαιότερη ίσως, η οποία επιβιώνει και αναπαράγεται σε τέτοια βάση, είναι η γιορτή του καρναβαλιού. Καρναβάλι λοιπόν, τι σημαίνει? Είναι μια λέξη ή δύο, δηλαδή σύνθετη λέξη. Κάρνα και βάλει. Είναι προφανώς μια σύνθετη λέξη. Ποια μπορεί όμως να είναι η προέλευση των δύο αυτών συνθετικών? Κατά μία ερμηνεία, αν ανοίξουμε τον Όμηρο, θα δούμε ότι σε πάμπολους στίχους και της Ιλιάδας και της Οδύσσιας συναντάμε τη λέξη καρ και τα παράγωγά της. Η λέξη καρ σημαίνει κεφάλι. Η λέξη καρ επιβίωσε στην κλασική εποχή ως κάρα, δηλαδή κεφαλή. Ακούμε στην Αντιγόνη προς την Ισμήνη από τον στο Σοφοκλή. «Ο κοινών αυτάδελφον Ισμήνης κάρα». Η λέξη κάρα για το κεφάλι επιβίωσε μέχρι τις μέρες μας. Η κάρα του Αγίου Ραφαήλ. Η κάρα του Αποστόλου Ανδρέα. Καράφλα. Τα πλαίσια βεβαίως. Επιστρέφουμε στον Όμηρο. Εάν τώρα προσθέσουμε και το εφωνικό νη στην ομηρική λέξη καρ, έχουμε τη λέξη κάρο, με την κατάθεση του κάρμος.
Τι μπορεί να σημαίνει η λέξη Κάρνος. Στην ελληνική μυθολογία, ο Κάρνος ήταν κάποιος μάντης του Απόλλωνα, από την Ακαρνανία, από τον οποίο Κάρνο πήρε η Ακαρνανία το όνομά της. Τον Κάρνο αυτό το σκότωσε ένας απόγονος των Ηρακλειδών, με το όνομα Υπότης. Μάλιστα, οι συγγενείς αυτού του Υπότου αναγκάστηκαν στη συνέχεια να προσφέρουν πλούσιες θυσίες στον Απόλλωνα, προκειμένου να εξερμηνήσουν την οργή του για το φόνο του ιερέα του Κάρνου. Έχουμε την αναφορά ότι πριν από την επικράτηση των Δωριαίων στην Πελοπόννησο, όταν ακόμα επικρατούσαν ζωόμορφες θεότητες, Κάρνος ονομαζόταν επίσης και ένας αρχαιότατος ποιμενικός θεός των Πελοποννησίων. Θεός κρυόμορφος, δηλαδή είχε κέρατα κρυαριού. Μπροστά της τίνος της γονιμότητας. Ουσιαστικά δηλαδή ο Κάρνος ήταν ένας γονιμοποιητικός θεός. Γι' αυτό και ο Παυσανίας στα λακωνικά του αναφέρει τον Κάρνο, αυτή την αρχαία, την πανάρχαια θεότητα, ως κρυό. Για ποιο λόγο αυτός ο προϊστορικός ποιμενικός θεός, ο Κάρνος, ήταν κρυόμορφος? Μα διότι ο κρυός, το κρυάρι, ταυτιζόταν για τους ποιμένες της εποχής με τη δύναμη της γονιμότητας. Σε εποχές που η ανάγκη της γονιμότητας των κοπαδιών ήταν ζωτικής σημασίας. Είπαμε ήταν ποιμενική θεότητα. Καρδία έχει προσωνύμιο η Αθηνά. Εξαπολύς του γεννήθηκε από το κεφάλι του Διός. Σωστό. Για το κάρ που λέγαμε και τα. Λοιπόν, αυτή η θεότητα, ο προϊστορικός Κάρνος που αναφέραμε, ταυτίστηκε μετά την κάθοδο των Ηρακλειδών, δηλαδή των Δωριαίων, με τον Κάρνο, το μάτι του Απόλλωνα, για τον οποίο μιλήσαμε πιο πριν. Και κατ' επέκταση με τον Κάρνιο Απόλλωνα. Στην ιστορική εποχή, για την οποία έχουμε πιο πολλές πληροφορίες, βλέπουμε να τελούνται σε όλες τις δωρικές πόλεις τα Κάρνια. Προς τιμή του Κάρνιου Απόλλωνος, όπως πολύ αναλυτικά μας αναφέρει ο Παυσανίας στα Μεσσηνία Κάρνη. Σε αυτές τις γιορτές, οι γιορταστές που μεταφιέζονταν όλοι, φορούσαν κέρατα κρυαριού και συμμετείχαν σε μυστήρια που προσήδιαζαν σε μεγάλο βαθμό με αυτά των Ελευσινίων. Πάμε τώρα στο δεύτερο συνθετικό της λέξης καρναβάλι. Να πούμε ότι το επίρρημα βάλε ή άβαλε στα αρχαία ελληνικά είναι επιφώνημα και σημαίνει ήρθε, δηλαδή όπως λέμε σήμερα μακάρι. Μερικές από τις 15 και πλέον σημασίες του ρήματος βάλω έχουν την έννοια του στρέφω, σύομαι πέρα δόθε, ελάβνω, φορώ, προκαλώ, ρίπτομαι, αλλά και φωτίζω. Το ρήμα βαλίζω σημαίνει χοροπηδώ. Το ουσιαστικό βαλισμός σημαίνει πηδητικός χορός. Με βάση λοιπόν αυτά θα μπορούσαμε να συμπεράνουμε ότι μια έκφραση του τύπου καρνάβαλε θα μπορούσε να σημαίνει ήρθε Θεέ Κάρνε. Ήρθε να εκπληρώσεις τις γονιμοποιητικές μας προσδοκίες για την αύξηση των γεννημάτων μας, ας πούμε. Μια έκφραση του τύπου καρναβάλο θα μπορούσε να σημαίνει στρέφομαι ή σύομαι πέρα δόθε, κατά τη διάρκεια της σχετικής γιορτής, για την αύξηση των γεννημάτων μας. Μια έκφραση του τύπου καρναβαλίζω θα μπορούσε να σημαίνει ότι χοροπηδάω στο πανηγύρι του Κάρνου, φορώντας τα κρυόμορφα κέρατα του Θεού το προσωπείο. Αυτή η άποψη που ανάλυσα μόλις στηρίζεται εμπολής σε έρευνα του συγγραφέα, ερευνητή και εκδότη Μάριου Βερέτα. Παρά το ότι έχουν γίνει πολλές εργασίες στο παρελθόν, πάρα πολλές, από πολλούς ερευνητές για την πρόληψη του καρναβαλιού, ωστόσο είναι πολύ θετικό ότι τουλάχιστον έχουν σταματήσει οι θεωρίες που ήταν παλιότερα, ότι δήθεν η λέξη καρναβάλι προέρχεται από τον χορό του κρέατος ή της απόσυρσης του κρέατος, που είναι όλες παρεχόμενες της χριστιανικής εκδοχής. Στην απόκρινα της χριστιανικής εξουσίας, να μετονομάσει το καρναβάλι σε απόκρεο, δηλαδή αποχή από το κρέας. Χωρίς όμως να καταφέρει να ξεριζώσει από την ψυχή του λαού ούτε την ίδια τη λέξη καρναβάλι, ούτε πολύ περισσότερο τη γιορτή αυτή της γενικευμένης αιρεμής λαϊκής εποχής. Ακόμα και η λέξη αποκριά καθιερώθηκε μεν, αλλά για τον πολύ κόσμο τι σημαίνει? Σημαίνει ευωχία, χαρά και όχι νηστεία, προσευχή και... ναι. Να πούμε δύο λόγια για την Εκκλησία μέσα στον αναφέρω. Τα πανάρχια ήθη που σχετίζονται με τη γονιμότητα δεν αποτελούν για την Εκκλησία παρά βομολογίες, ανηθικότητες, χιλιότητες και ρυπαρή πορνογραφία, όπως γράφουν οι ίδιοι εκπρόσωποι τους.
προσπάθησε να ξεριζώσει, καταδικάζοντας αυστηρά στις Οικουμενικές Συνόδους τα καρναβαλικά έθιμα, με ποινές αφορισμού κλπ. Και να τα αντικαταστήσει με την εξελικτική νηστεία. Τα έθιμα όμως, παρά τις απαγορεύσεις, συνέχισαν να επιζούν στην ψυχή και στη ζωή του λαού. Μέχρι σήμερα οι δύο πόλεις, και μάλιστα πρόσφατα διάβασα απαγορευτική εγκύκλιο από την Μητρόπολη Αλεξανδρούπολης, εκδίδουν απαγορευτικές εγκύκλιους για να μην μετέχουν οι πιστοί της σε αυτές τις χειδαιότητες και ανηθικότητες. Γι' αυτό. Ναι, σωστό. Βλέπουμε το μόνο φαγκαριό μας. Γι' αυτό, ιδίως αυτές τις μέρες του καρναβαλιού, τα δημόδια σκοπτικά άσματα του λαού, ιδίως για παπάδες, καλογέρους και γαλόδες, είναι ιδιαίτερα πλούσια και εμβληματικά. Μια μικρή σταχυολόγηση να κάνω από αυτά τα δημόδια άσματα. Μια παπαδιά στον αργαλιό κουνούσε τα ποδάρια και με το νου της έλεγε και με το νου της λέει: «Δεν τον θέλω τον μπαμπά, τον τράγω με τα γένια». Τις τρανές αποκριές φέραν ένα τσβάλ ψωλές και μια χείρα παπαδιά δεν επρόλαβε καμιά. Βρίσκει μια μικρή κεφάλια. Την εβάζει στο λαΐνι να χοντρένει, να παχύνει. Ή ο Γιάνναρος απόθανε και άφησε διαθήκη να μην το θάψουν σε εκκλησιά, είτε σε μοναστήρι. Μονάχα να το θάψουμε απάν σε σταυροδρόμι. Να αφήσουν και την μπούτσα του τρισπίθα μέσα πάνω. Για να περνά ο δέσποτας να μπαίνει τα λογό του. Τρεις καλογριές θα πούσανε και πάνε να τον δούνε. Οι πρώτοι φέρνουν το κερί, οι άλλοι το λιβάνι. Η τρίτη ξεβρακώνεται, τα πάει να κάτσει απάνω. 17 σύλλογος. Αυτά τα δημόδια άσματα που συνεχίζουν η παράδοση της αφιεροστομίας από αρχαιοτάτο χρόνο. Αφαλιφόρια. Όχι. Ακόμα υπάρχει. Τον κλείδωνα εννοείς. Τον κλείδωνα. Ανοίξατε τον κλείδωνα να βγει χαριτωμένη, να βγει τσολή με τα μαλλιά, σαν νύφη στολισμένη. Να πω μια σημείωση. Μερικοί άνθρωποι, επηρεασμένοι από τις αρνητολογίες της θρησκείας, δεν αντιλαμβάνονται την πρακτική της βομολογίας που ήταν θεσπισμένη από την αρχαιότητα. Ακόμα όπως αυτή, πώς την είπες, την τελετή της του κλείδωνα. Στον κλείδωνα, αν προσέξετε, υπάρχει βομολογία, η ύβρις κτλ. Αφιεροστομία γενικά, η οποία είναι ζητούμενο εκείνης της ημέρας. Δεν γνωρίζουν όμως ότι στην αρχαιότητα αυτό έπαιζε ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Εκαλούν τον άπαξ του έτους να βρεθούν όλοι οι κάτοικοι του χωριού, της Κομόπολης κτλ. Να εκφράσουν όλη την αγανάκτησή τους εντελώς ελεύθερα, εντελώς εμφαντικά. Έτσι είχαμε ανθρώπους οι οποίοι είχαν με το γείτονά τους ένα πρόβλημα. Εκείνη την ημέρα μπορούσαν να το στολίσουν πατόκορφα με όλα όσα είχαν αποθυμένα μέσα του. Οποιοδήποτε πρόβλημα, συγγενείς, ξένοι, φίλοι, διεκδικητές κτλ. Εκαλούνται εκείνη την ημέρα να τα βγουν έξω από τα δόντια. Προσέξτε όμως, με μια προϋπόθεση. Στο τέλος αυτής της τελετής, όφυλαν, αφού και η μία και η άλλη παράταξη, δεν θα τα πει μόνο η μια, θα πούν και οι δύο παρατάξεις, τα παράπονά τους για τις ύβρις και την αγανάκτησή τους. Στο τέλος της ημέρας όμως, υπήρχε απαράβατος κανόνας ότι έπρεπε να χορέψουν μαζί και να συμφιλιωθούν. Έτσι άρχισε μετά την εκτόνωση ένα καινούριο έτος, στο οποίο μπορούσαν πάλι να συσσωρεύσουν αγανάκτηση και διεκδικήσεις, αλλά στην συγκεκριμένη τελετή η εκτόνωση λειτουργούσε έτσι ώστε να δώσει ξανά μια νέα αρχή σε αυτή τη μικρή κοινωνία. Καταλαβαίνετε ότι οι έξυπνες τακτοποιήσεις αυτές της αρχαιότητας είχαν μια λειτουργικότητα. Σήμερα δεν είναι εμφανής. Και ακούς κάποιον βρίζει και λες τώρα αυτός κάτι και βρίζει. Μα δεν ξεκίνησε έτσι το έθνο. Ξεκίνησε έχοντας μια λειτουργικότατη κατάληξη. Αυτό το ζητούμενο της εκτόνωσης και της συμφιλίωσης τελικά. Μπορούμε να ρίξουμε να προσθέσω και κάτι, εγώ συγγνώμη να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό το κομμάτι. Εγώ είμαι από ένα χωριό της Κοζάνης προς τη Λάρισα.
Τα έχω στο χωριό μου, υπάρχει αυτό το έθιμο ακόμα και σήμερα. Το λένε συγχώριο. Συγχώριο. Το συγχώριο αυτό το έθιμο είναι ότι την Κυριακή των Ναυαγιών πηγαίνουν, ας πούμε, οι μικρότεροι στους μεγαλύτερους και ζητάνε συγχώρεση για οτιδήποτε μπορεί να έγινε σε όλη τη χρονιά, όχι μόνο εκείνη την ημέρα. Επιβίωση, γιατί είναι ορεινό, καταλάβεις. Υπάρχει αυτό το έθιμο, το οποίο δεν το έχουν καταργήσει τώρα τελευταία. Ναι, δεν το ξέρω. Δεν υπάρχει. Και όσο πάει δεν θα πούν αυτά. Αλλά πρέπει να εγώ την Κυριακή, ας πούμε, θα πάω στη μάνα μου, στον πατέρα μου. Βεβαίως, βεβαίως. Στην αδελφή μου που είναι μεγαλύτερη και δεν τους συγχώρησε. Έτσι, ωραίο, ωραίο. Τους δίνω και χρήματα. Και μετάνια, γιατί το έχω κάνει με μεγάλη ουρά. Το ξέρει. Όχι, για πέντε. Μετάνια, να μετάνια. Δηλαδή, εγώ το έχω κάνει στον πατέρα μου, στη μάνα μου. Δηλαδή, να σκύψεις, να προσκυνήσεις και το πόδι το ένα να σηκωθεί όσο. Δηλαδή, όταν ήμασταν μικρά, όσο πιο μεγάλο σήκωνε στο πόδι σου πίσω, τόσο πιο πολύ τη μετάνια. Το κάνουμε ακόμα. Δηλαδή, η μαμά μου τώρα μας περιμένει την Κυριακή το βράδυ να πάμε να αποκρέψουμε, να ζητήσουμε συγχώριο για όλη τη χρονιά. Όσο πιο πολύ άνοιγες το πόδι, τόσο πιο πολύ σε συγχωρέσανε. Είναι ντόπιοι. Στα χωριά λοιπόν και μετά το συγχώριο στο σπίτι, βγαίνουμε στην πλατεία και συγχωρούμε όλους τους χωριανούς. Όσους χωριανούς. Τι είχαμε, σένα μάλωσα, γιατί... Είναι πολύ ενδιαφέρον που συνεχίζεται αυτή η κουβέντα. Να κλείσω εγώ. Λοιπόν, να ακούσουμε τον τέλος. Να κλείσουμε λίγο, να κλείσουμε. Να αναφέρουμε ότι τα τραγούδια που ανέφερε και ο Μιχάλης και τα τραγούδια των οποίων που είπε ο Χρήστος μας τα μετέφερε, τα μάζεψε και μας τα μετέφερε, τα συγκέντρωσε η Αξέκαση Δόμνα Σαμίου, λαογράφος και μουσικολόγος, η οποία βέβαια δέχθηκε πειρά, δέχθηκε μήνυση από εκπροσώπους της Εκκλησίας για σκληρότατο ακουστικό πορνό. Και βέβαια σε πείσμα, σε αγασή συμπόρευση με την ιεραρχία της Εκκλησίας και η μεταξυγκυρικλαδορία και η Ελλάσσερη των Χριστιανών απαγόρευσαν επί ποινή φυλακίσεως τα φαλικά σύμβολα, τα τραγούδια και όσες καρναβαλικές εκδόσεις είχαν το σπέρμα της ακολασίας. Βέβαια, σε πείσμα του Αρχιεπισκόπου και των απαγορευτικών κύκλων συνεχίζονται τα πατρομαράδοτα αφιερώσαμα τραγούδια. Αυτές οι γιορτές λίγο ησυχία, παρακαλώ. μας φέρνουν, συνδέονται με τις θεότητες της μονιμότητας, όπως είπαμε. Πηγαίνω από εδώ γιατί, να αναφέρουμε ότι για τον Κάρνιο Απόλλωνα, προς τιμή του οποίου, στον τρόπο αναφέραμε, υψώθηκαν τεράστιοι μαρμάρινοι φαλοί στη Δήλο, στα ιερά της Δήλου. Μερικοί εκ των οποίων σώζονται ακόμα. Βλέπουμε φωτογραφίες ή όσοι έχουν πάει στην Δήλο τις έχουν δει. Αυτό είναι το νόημα της μεγάλης γιορτής, το ξέφρενο γλέντι κτλ. Το Κάρνιο Απόλλωνα, να πω και αυτό ότι καλό είναι να επικαλεστούμε με αφορμή αυτή μας τη συνέβρεση, να σταθεί πολύτιμος αρρωγός μας στην επαναγέννηση του ελληνισμού που οραματιζόμαστε όταν ξεμπερδέψουμε με τους εφιάλτες, τους δοσύλλογους και τους ξένους προσάντες τους. Κάνουμε λοιπόν μια μικρή σπονδή, τον Κάρνιο Απόλλωνα, για την επαναγέννηση του έθνους μας, στη γονιμότητα και την αύξηση του πλούτου, μέσα από τη ζωντανή μας εργασία. Και το υποσχόμαστε τηρώντας τις παραδόσεις των προγόνων μας και τη συνέχεια της ψυχής αυτού του λαού, ότι θα τιμήσουμε δεόντως αυτή τη βραδιά γλεντώντας με την ψυχή μας. Ευή Ευάν! Μισό λεπτό. Έχουμε σε λίγο κάτι από τα φαλιφόρια.
κάτι από τα Φαλιφόρια, από τον φίλο μας, τον εξαίρετο τον Ινοκράτη. Ρίξτε ένα χειροκρότημα. Την άλλη φορά, κύριε Χρήστο, θα φέρω ένα βιβλίο με στιχάκια τέτοια. Έχουμε μια τάβλα. Πιο καλά σου δίνω. Πρέπει να στήσουμε και το μνημείο, το παλό. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Για λίγο την προσοχή σας. Παρακαλώ. Είμαστε έτοιμοι. Ένα χειροκρότημα. Βάλε σάλιο. Καλά το κρατάς, έλα. Γεράματα. Εσένα, ω μεγάλε φαλή, γητευτή και ειδονοχαρίζοντα των γυναικών όλων των δήμων και πόλεων και περιοχών παρακείμενων σε αγρούς. Εσένα, που με περισσή την τέχνη κατάφερες και τόσκασες για δεύτερη φορά από της Πανδώρας το κουτί και της φαρμακερής διόχθιας τα κελέσματα προσφέρθηκες να πραγματοποιήσεις και σε λίχνο τρύπωσες, ειδονή να χαρίσεις σε όποια στο διάβα σου βρεθεί. Μα ο Άμυρος, ο Μαλακοβιόλης, ο Ερμόσυνδος, που τη μαλακία έκανε άθλημα και πάει για πρωτάθλημα, για την κακή του τύχη τη νύχτα εκείνη περπατούσε όταν μπροστά του ενεμφανίστης. Και του ζήτησες με άκρατη λαγνία μια προσταγή να σου δώσει για να την πραγματοποιήσεις. Και ο άχρηστος σε υποτίμησε. Δεν μας γαμείς και εσύ βραδιάτικα, σου είπε. Και βεγγέρα του κανε ολονυχτία, βίζητα αρμένικη. Και τώρα ούτε να κάτσει πια δεν μπορεί. Παλατζάρι κιόλας. Λύτρωσέ τον οφαλή, τον φίλο μου, τα αρχίδια του ξανά μπρος να τα προτάξει και κατσικώσου της γυναίκας μου τα οπίσθια, γιατί μου τα έχει κάνει τσουρέκια τον τελευταίο τον καιρό. Την παραμελώ, λέει. Μεγαλοδύναμε φαλή, και αν στο στόμα της χωθείς, τη μουρμούρα για λίγο να πάψει, δώρο 10 κιλά βαζελίνη θα σε φέρω για να γρασάρεις και να γουστάρεις παιδί και οι φιλίδωνες που το όνομά σου επικαλούν. Τώρα σε αφήνω την επιθυμία μου να επεξεργαστείς. Πάω κι εγώ να πιω κρασί, σκνήπα να γίνω, τη μουρμούρα της γυναίκας μου για λίγο να ξεχάσω. Καλό σου βράδυ, Φιλίδων Εφαλή. Ζήτω! Μια υποσημείωση. Επειδή βλέπω καινούργια πρόσωπα και να μην έχουμε σύγκρουση με υποτιθέμενα κατάλοιπα σεμνοτυφίας, δεν είναι πάντοτε έτσι αυτή η σύναξη, έτσι. Καλή μέρα. Υπάρχουν άλλες πραγματικότερες συνάξεις όπου έχουμε την εστία, τη σεμνή εστία, όπου έχουμε την πάντροφη
διοικητικότατη Αθηνά. Συγγνώμη, υποψιάζεις ότι είναι Παρθένες εδώ. Και όχι μόνο. Καλό είναι να φυλάς τα νότα σου. Λοιπόν, είναι σε 20 μακριά, ήταν ο ανθρώπους. Τι εστικοζάρι. Έχει ένα φανό. Τα λένε όλα αυτά. Εγώ πρωτοσυνάντησα αυτή την εκδήλωση στην κολονία της Γερμανίας. Είχαν ένα τεράστιο φαλό, τον οποίο βρέχανε μέσα στο κέντρο της Neumarkt, πλατεία της κολονίας. Και εγώ έμεινα άναυδος. Πώς αυτό το πράγμα, γιατί με τα κατάλοιπα της ηθικής που κουβαλούσα, αυτό μου φαινόταν εξτρεμιστικό. Εντούτοις οι Γερμανοί έχουν τις αντίστοιχες εκδηλώσεις και δεν δίσταζαν από τότε, πριν 30-40 χρόνια μιλάω. Λοιπόν, να έχουν αυτές τις εκδηλώσεις στην κεντρική πλατεία. Άρα λοιπόν και εδώ εμείς έχουμε αυτή την εκδήλωση, επειδή η μέρα το καλή, παρεξηγηθούμε για αυτή η υπόθεση. Παρακαλώ.